Σε κακή ψυχολογική κυρίως κατάσταση βρίσκεται συμπολίτης μας, ο οποίος βλέπει καθημερινά τους εκατονταετής και πλέον πλατάνους, οι οποίοι βρίσκονται στην περιοχή του, να μαραίνονται μετά από παρέμβαση ασυνείδητων. Πριν 13 χρόνια ξεράναν αυτόν τον πλάτανο που ήταν ενώδιος επί τουρκοκρατίας. Πριν 4 χρόνια τα κόψαν μάλες ιδιοπρίωνο, τα 4 ξεραφήκαν τα 2 και φέτος ετρυπήσαν 4 τρύπες στο μεγάλο πλάτανο απέναντι και βάλαν υγρό μέσα, γύρω στους 20 πόντους τρύπες μέσα. Ορίστε το δέντρο, δέστε το πώς είναι. Αμαρτία δεν είναι? Εδώ φυτεύουμε δέντρα για να βλέπουμε το πράσινο, όχι να τα ξεραίνουμε. Αμαρτία, αμαρτία. Όταν πάμε θα δείτε ότι είναι κομμένοι μάλες ιδιοπρίων πριν 4 χρόνια και φέτος τρυπήσαν δέντρο ολόκληρο πάνω. 20 πόντους τρύπα. 4 τρύπες και ρίξαν υγρό μέσα, ενώ ξεράνανε. Μιλάμε για δέντρα τα οποία έχουν 100 χρόνια ζωής και πλέον. Ναι. Αυτός εδώ είναι τουρκοκρατίας, εδώ είχε θόλο, είχε νερό. Τον εξεράνανε, τώρα άνοιξε πάλι. Αυτός είναι ξερός, ένοιξε από κάτω πάλι. Τον κόψαν πριν 4 χρόνια και τους 4 εξεράπτησαν οι 2. Φέτος εξεράνανε και αυτόν εδώ. Βλέπεις το πώς είναι? Δέστε πόσος πλάτανος είναι. Ορίστε εδώ, αυτό είναι το παλιό που κόψανε με το λεσιδοπρίωνο. Το βλέπεις? Όλους και τους 4. Οι 2 ξεραθήκανε και μείναν οι 2. Φέτος ξεράνανε και αυτό. Όταν βάλουμε το μέτρο είναι 25 πόντοι. 25 πόντους τρύπα. Τρύπα. Αυτή εδώ είναι 20 πόντοι.